Θεσσαλονίκη. Βεβαίως. Να σας πάω και εσάς μαζί στη Βεβαίως, Θεσσαλονίκη. Ναι, ναι. Γιατί έχουμε στη σύνδεσή μας τον Σωτήρη Κουντουρά, που είναι εκπαιδευτής σκύλων από το Κέντρο Εκπαίδευσης Σκύλων της Θεσσαλονίκης. Τον έχουμε φιλοξενήσει στην εκπομπή, μας είχε κάνει την τιμή να έρθει εδώ. Τώρα τον επισκεπτόμαστε στη Θεσσαλονίκη για να μας μιλήσει για το μεγαλύτερο φεστιβάλ σκύλων που έχει γίνει στην Ελλάδα. Θα διεξαχθεί από τις 24 ως τις 26 Μαρτίου. Περισσότερα θα μας πει ο Σωτήρης. Σωτήρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Θοδωρή. Τι κάνουμε? Μια χαρά. Βλέπεις εδώ, στη μάχη, της ενημέρωσης. Αρχικά, ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία για δεύτερη φορά στην εκπομπή σου. Να σε καλά. Να πούμε ότι είναι το μεγαλύτερο κοινοαθλητικό φεστιβάλ που έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα και όχι το φεστιβάλ σκύλων. Να πω κάποια πράγματα, δεν ξέρω. Έχεις κάποιες ερωτήσεις συγκεκριμένες? Πες μας τι ακριβώς αφορά για τον κόσμο που δεν ξέρει και αν θέλεις να... και για όσους γνωρίζουν κάτι για τα κοινά αθλήματα. Ουσιαστικά η ονομασία και όλος το φεστιβάλ είναι το Mediterranean Dog Challenge 2017. Είναι μια διοργάνωση του Κέντρου Εκπαίδευσης Σκύλων Θεσσαλονίκης, Drive Unlimited. Χορηγή του φεστιβάλ είναι, η μεγάλη χορηγή μάλλον είναι Yukanuba και η αλυσίδα Pet Shop στη Θεσσαλονίκη, Alma Pet, και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Είναι λοιπόν η μεγαλύτερη κοινοαθλητική διοργάνωση που έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα και ίσως και στα Βαλκάνια. Λίγο πιο αναλυτικά, θα έχουμε γύρω στους 100 συμμετέχοντες από 9 διαφορετικές χώρες. Θα δούμε 5 διαφορετικά κοινοαθλήματα, τα οποία είναι το Mondiering, το Agility, το Ipo, το Dog Frisbee και το Dog Dancing. Επίσης, για πρώτη φορά στην Ελλάδα έχουμε πολύ μεγάλα έπαθλα για τους νικητές, έτσι ώστε να δώσουμε ένα έξτρα κίνητρο στους συμμετέχοντες να ασχοληθούν με τα σπορ. Δεν ξέρω σε τι άλλο μπορώ να σε βοηθήσω. Μπορεί οποιοδήποτε να έρθει ή μόνο επαγγελματίες, να το πω έτσι, του είδους? Οι συμμετέχοντες είναι και επαγγελματίες, είναι και ιδιώτες οι οποίοι κάνουν σπορ με σκύλους για χόμπι. Παρ' όλα αυτά μπορεί να παρακολουθήσει ο καθένας το τρίμερο γεγονός και ίσως είναι δωρεάν. Και αυτό είναι σημαντικό, έτσι, αν ο κόσμος θέλει να έρθει. Έτσι, το γεγονός ότι η είσοδος είναι δωρεάν, ελπίζω να αποτελέσει ένα επιπλέον κίνητρο. Σίγουρα και είναι η ιδέα πίσω από όλο αυτό. Ξεκίνησε εδώ και 2 χρόνια περίπου. Ξεκίνησε με την πρώτη μας διοργάνωση, το Cup of the North, το οποίο ήταν ένας μεγάλος αγώνας agility. Και σαν πλάνο και σαν κέντρο εκπαίδευσης σκύλων έχουμε να διοργανώνουμε ένα μεγάλο φεστιβάλ κάθε χρόνο, έτσι ώστε να προσελκύουμε και συμμετέχοντες από το εξωτερικό, να δείχνουμε στους ιδιοκτήτες σκύλων ότι μπορούν να ασχοληθούν με το σκύλο τους με ποιοτικό χρόνο, κάνοντας κάποιο σπορ, κάποιο χόμπι και κάποια δραστηριότητα. Και κατά την άποψή μας είναι πολύ σημαντικό να γίνονται τέτοιες διοργανώσεις, έτσι ώστε να αρχίσει να αντιλαμβάνεται ο μέσος ιδιοκτήτης και τις τάσεις που έχει ο σκύλος του και να αρχίσει να περνάει περισσότερο ποιοτικό χρόνο μαζί του. Συμβουλές εκπαιδευτικού περιεχομένου θα υπάρχουν? Στο event θα υπάρχει παράλληλα με το κάθε σπορ επεξήγηση του τι βλέπουμε. Παρ' όλα αυτά, για συμβουλές για την εκπαίδευση του σκύλου μπορεί να λαμβάνει ο καθένας από την προσωπική μου σελίδα στο ίντερνετ, το www.k9.gr και κατόπιν της εκδήλωσης τηλεφωνικά. Ενδεικτικά για τις χώρες που θα συμμετέχουν, μπορείς να μας πεις? Ποιες χώρες είναι αυτές? Ναι. Έχουμε συμμετέχοντες από την Αυστρία, από την Ουγγαρία, από την Ρουμανία, από τη Σερβία, από τη Βουλγαρία, από την Ελλάδα αρκετές συμμετοχές. Αλίμονο, άμα δεν έχεις και την Ελλάδα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι μου ακούγεται διεθνές το... Και αυτός είναι ο στόχος, να αρχίσουμε να το παρουσιάζουμε με τα χρόνια σαν ένα είδος και εναλλακτικού τουρισμού, ας το πούμε, έτσι ώστε και να αναβαθμίσουμε και να αναδείξουμε ας το πούμε, τους επαρχιακούς δήμους της Ελλάδας, στους ξένους, και να αρχίσει ο ξένος να συνδυάζει την αγάπη του για τους σκύλους και τα σπορ με σκύλους με την Ελλάδα, που γενικά είναι προορισμός που αρέσει ιδιαίτερα. Και είναι πολύ ευχάριστο νέοι άνθρωποι όπως εσύ να αναλαμβάνετε τέτοιες πρωτοβουλίες και να μην μένετε στο στενό πλαίσιο
που μένουμε πολλές φορές ο καθένας στον τομέα μας, αλλά να το επικοινωνείτε προς τα έξω, έτσι, και γιατί όχι να συμβάλλετε και στην τουριστική ανάπτυξη. Έτσι, γιατί καλά, αυτό είναι σημαντικό που λες. Σε ευχαριστώ και ευχαριστώ που μου δίνεις το βήμα να επικοινωνήσω αυτό το φεστιβάλ. Να είσαι καλά, Σωτήρη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά και εσύ. Έτσι, και όταν θα γίνει, αν θέλεις, ξαναμιλάμε για να μας πεις πώς ακριβώς πήγε βέβαια, η διοργάνωση. Έτσι, και αν είχε επιτυχία, εγώ σας συνεύχομαι ολόψυχα και είμαι σίγουρος ότι θα την έχετε. Ναι, είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Να θυμίσουμε πάλι τις ημερομηνίες και τις ώρες προσέλευσης που μπορεί να κάνεις. Είναι Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. Αυτό το Σαββατοκύριακο, 24, 25 και 26 Μαρτίου. Οι ώρες είναι από τις 9 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ. Έχει μεγάλη διάρκεια. Θα δούμε διάφορα σπορ την κάθε ημέρα. Να πούμε ότι το αποκορύφωμα θα γίνει την Κυριακή, στην οποία θα δούμε και mountaineering και frisbee και dog dancing και agility και θα γίνουν και απονομές στους νικητές. Είπαμε πού ακριβώς γίνεται. Είναι στο ποδοσφαιρικό γήπεδο του Αγίου Βασιλείου. Είναι 20 λεπτά από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Μπορεί να μπει ο καθένας στη σελίδα του event, www.meddogchallenge.com, και εκεί πρέπει να υπάρχει χάρτης ακριβής και όλες τις πληροφορίες για το με το πρόγραμμα, υποθέτω και τα λοιπά. Ακριβώς, ναι. Ωραία, ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ, Σωτήρη. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ. Λοιπόν, Νίκο, αν το έχεις, δείξε μας άλλη μια φορά το site για να το δει και ο κόσμος και συνεχίζουμε την πολύ όμορφη κουβέντα μας με τα κορίτσια από το Πέρμα, από τον Ζωοφιλικό Σύλλογο Περάματος. Mm-hmm. Κολλάω συνέχεια, γιατί άλλος λέει φιλοζωική. Ναι, όχι. Και αυτό είναι σωστό, γιατί κάποιοι το έχουν. Ναι, λοιπόν, βλέπουμε και το site του φίλου μας του Σωτήρη. Ναι, όποιος θέλει μπορεί να μπει και να αντλήσει πληροφορίες. Βάλτε και κάτω, Νίκο, να φαίνεται η διεύθυνση. Okay. Βάλτε και κάτω να φαίνεται η διεύθυνση και όποιος φίλος θέλει μπορεί να πει να αντλήσει περισσότερες πληροφορίες για το πολύ ενδιαφέρον event που γίνεται το τριήμερο επί της ουσίας. Εντάξει, τριήμερο δεν είναι, γιατί 25 Μαρτίου είναι δυστυχώς Σάββατο. Έτσι. Αλλά είναι και ευχάριστο να βλέπουμε και τέτοια event να γίνονται. Γιατί δεν είναι μόνο θέμα να κάνω πρωταθλητισμό με το σκύλο μου, αλλά να μάθει ο κόσμος πώς μπορεί να περνάει ωφέλιμο χρόνο μαζί με το σκύλο του, ποιοτικό χρόνο μαζί με το σκύλο του. Όχι, έχω ένα σκύλο, είτε τον έχω, είτε είναι ράτσας, είτε είναι υιοθετημένος ή μίαιμος, να τον έχω παρατημένο σε ένα μπαλκόνι ή στην αυλή ή στο σπίτι και να μην κάνω τίποτα. Έτσι, στο βαθμό που μπορούμε όλοι να κάνουμε, να περνάμε ποιοτικό χρόνο με τον σκύλο μας. Δεν ξέρω τι άλλο σημαντικό δεν είπαμε. Γιατί εγώ λέω, γράφω και στο τέλος κάτι θα έχω ξεχάσει. Είπαμε πως μπορεί να σας βοηθήσει κάποιος, ναι. Έτσι. Υποθέτω, δεν θυμάμαι αν το είπαμε πριν, ότι όποιος θέλει να δει μπορεί να έρθει από κοντά να δει τις εγκαταστάσεις σας, να δει πως δουλεύετε και γιατί όχι να περάσει και μια μέρα μαζί σας. Βέβαια. Το κυριότερο. Αυτό το θέλουμε εμείς για να δούνε τι εστί εθελοντισμός. Τότε θα καταλάβουν. Ειδικά οι αμφισβητείες. Έτσι ακριβώς.